σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε νηστίσιμο χαλβά σε μυγδαλένιο. Δεν θα φτιάξουμε όμως αυτόν τον κλασικό, το 1, 2, 3, 4. Θεωρώ ότι έχει υπερβολικό λάδι και υπερβολική ζάχαρη. Οπότε θα τον εφέρουμε στα μέτρα μας να τον ευχαριστηθούμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να κάνετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις και στη δεύτερη ομάδα μας Γιώργος Ζόλης. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα θα μετατρέψουμε λιγάκι την κλασική συνταγή. Έτσι, θα βάλω μισό ποτήρι σπορέλαιο ή ελαιόλαδο ή μίξη. Στην ουσία θα χρειαστείτε δύο ποτήρια, το ένα είναι για στερεά υλικά και το άλλο είναι για υγρά. Θα βάλουμε δύο ποτήρια σε μυγδάλι. Δύο ποτήρια σε μυγδάλι είναι περίπου το μισό κιλό. Ένα. Το σιμιγδάλι μας καλό είναι να είναι χοντρό. 2. Ανάβουμε τη φωτιά μας και ανακατεύουμε καλά. Θέλουμε να πάρει ένα ωραίο ξανθό χρώμα. Αυτό θα σας πάρει περίπου 4 με 5 λεπτά. Όχι πολύ δυνατά τη φωτιά. Βλέπετε, εάν βάζετε ολόκληρο το ποτήρι δεν θα γινόταν αυτό, θα είχε πολύ λάδι μέσα. Θα φαινόταν δηλαδή το λάδι. Πάμε σιγά σιγά λοιπόν να το καβουρδίσουμε, να του δώσουμε αυτό το ωραίο χρωματάκι. Δεν χρειάζεται να φτιάξετε σιρόπι για να το βάλετε μετά. Θα βάλουμε όλα τα υλικά μέσα μαζί. Θα το δείτε, είναι πανεύκολο. Απλά θέλει λίγο προσοχή την ώρα που ρίχνουμε το νερό. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε ό,τι ξηρό καρπό θέλετε. Εγώ θα βάλω κουκουνάρι, έτσι 40 γραμμάρια. Μπορείτε να βάλετε αμύγδαλο, μπορείτε να βάλετε καρύδι, ό,τι θέλετε. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα να πάρει αυτό το ωραίο το καφέ χρώμα που σας είπα. Το αφήνουμε να καβουρδιστεί καλά, έτσι, να καβουρδιστεί και το κουκουνάρι ή το αμύγδαλο που θα βάλετε για να πάρουν ωραία μυρωδιά, να βγάλει αυτή την ωραία μυρωδιά. Λοιπόν, έχει φτάσει σε ένα ωραίο σημείο. Και τι θα κάνουμε τώρα, η συνταγή κανονικά έλεγε 3 ποτήρια, ενώ εμείς θα βάλουμε 1,5. Θα βάλουμε ένα ποτήρι. Και μισό ακόμα, 1,5. Ανακατεύουμε λιγάκι. Και τώρα εδώ θέλει προσοχή, θέλει το νερό που σας είπα, 4 ποτήρια νερό, αλλά προσοχή. Προσοχή να μην καείτε. Λοιπόν, ρίχνουμε το ένα. Το δεύτερο. Το τρίτο. Είναι βραστό το νερό το δικό μου, οπότε θα μας βοηθήσει να βράσει πιο γρήγορα. Και το τέταρτο. Θα βάλουμε μια καλή τσιβιά αλάτι. Και μόλις ξεκινήσει ο βρασμός θα βάλουμε και σταφίδα μαύρη. Να φουσκώσει λίγο, 100 γραμμάρια. Σε αυτό το σημείο χαμηλώνετε τη φωτιά.
Κοιτάξτε το λάδι που έχει ανέβει επάνω. Φανταστείτε δηλαδή αν βάζετε ολόκληρο ποτήρι, τι θα γινότανε. Ανακατεύουμε συνέχεια για να μην πετάγεται. Συνεχίζουμε για ένα λεπτάκι. Μόλις καταλάβετε ότι ανακατεύετε δύσκολα, θα σβήσετε τη φωτιά σας. Και ο χαλβάς μας είναι έτοιμος. Ανακατεύουμε λιγάκι για να σταματήσει ο βρασμός, γιατί αν δεν ανακατεύσετε από την κάτω μεριά θα καεί. Μην ξεχνάτε ότι η κατσαρόλα έχει θερμοκρασία. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε μία πετσέτα και θα σκεπάσουμε. Εντάξει, θα αφήσετε τώρα να κρυώσει τουλάχιστον μισή ωρίτσα, να φουσκώσει το σιμιγδάλι, να γίνει ωραίο, σπυρωτό. Αφού πέρασαν 20 λεπτά θα βγάλουμε την πετσέτα. Όσοι θέλουν να βάλουν κανέλα μπορούν να το κάνουν τώρα, έτσι. Περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού και λιγότερο να βάλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Κοιτάξτε πως έσφιξε ο χαλβάς μας. Θα πάρουμε μία φόρμα, εγώ έχω βάλει μεμβράνη, εντάξει. Η μεμβράνη θα σας βοηθήσει να το ξεφορμάρετε μετά. Και αφού βάλαμε όλο το μείγμα μέσα, αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να πιέσετε. Θα μου πιέσετε πολύ καλά για να πάρει το σχήμα της φόρμας. Θα το αφήσετε να κρυώσει καλά. Τώρα όσοι είσαστε ανυπόμονοι θα πρέπει να περιμένετε λιγάκι να κρυώσει για να μπορέσει να πάρει το σχήμα της φόρμας. Ο χαλβάς μας είναι έτοιμος, απλά περιμένετε τώρα να κρυώσει, μετά θα το βάλουμε σε έναν δίσκο και θα τον γυρίσουμε ανάποδα. Θα βγάλετε τη μεμβράνη και όλα καλά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!